Πάμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μια πανεύκολη συνταγή. Είναι μπανανοπιτάκια. Φίλες με ευκαιρία που μια φίλη του καναλιού, η κυρία Φωτεινή, μας έστειλε ένα κλόνο μπανάνες κυπριακές, βιολογικές. Τις απολαύσαμε, δωρήσαμε, φάγαμε, αλλά διαμαρτυρήθηκε και το σπρέι. Από τη χαρά του. Από τη χαρά του. Θα σας δείξω και τούτα τα εύκολα μπανανοπιτάκια. Είναι εξαιρετικά, πάρα πολλά ωραία. Και για τις κοπέλες που δεν μπορούν να ανοίξουν ζύμιν ή που βιάζονται ή θα τους έρθει κάποιος ξαφνικά, μπορούν εύκολα να έχουν έναν ωραίο κεραστικό μαζί με το τσάι τους, τον καφέ τους, το χυμό τους, και για τα παιδιά ωραίο. Μια ελεύθερη συνταγή, οι ποσότητες σχετικώς ελεύθερη βέβαια, μετατρέπεται. Παρόλο που στη ζαχαροπλαστική θέλει μέτρα, τούτη είναι η εξαίρεση. Ωραία, έτσι. Κάθε κανόνας έχει την εξαίρεση του. Θέλω ένα φύλλο σφολιάτα. Είναι ξεπάγωτο. Γράφει πάνω στη συσκευασία πώς θα το ξεπαγώνετε. Θέλω επίσης 4 με 5 κουταλιές ταχίνι ακατέργαστη. Κάθε κουταλιά είναι 20 γραμμάρια. Την κανέλα μου, καμιά κουταλιά. Τη ζαχαρίτσα, εδώ έχω 3 μεγάλες κουταλιές, είναι 60 γραμμάρια. Και αφήσαμε πίσω τις μπανάνες που είναι το βασικό υλικό που θα μπει. Εδώ είναι περίπου μισό κιλό. Είναι μικρούτσικες φίλες μου, αλλά έστω πουλές ωραίες, εύγευστες. Παρόλο που έξω όταν τις δείτε έχουν πάρει ένα χρώμα, μέσα είναι τέλειες, Μιχάλη, μα δε τι ωραίες που είναι από μέσα. Ένα εγκόψω τώρα που να την κόψω μέσα στο. Είναι οι κυπριακές μας μπανάνες, οι παραδοσιακές από τη Χλώρακα. και γλυκύτατες. Σε ευχαριστούμε φίλοι Φωτεινή. Να δει το βίντεο και να δει τις μπανάνες της, ότι τις ετοιμήσαμε δεόντως. Έχει ωραίο λουβί με τα λάχανα κάτω, είπατε και εσάς. Είπε ένα λαλί μου πονάρτε να φάμε, τρώει το λουβί. Κάτσε φάε κάτω, άμενε. Ναι, πρώτη δουλειά θα ανοίξουμε το φύλλο. Σε παγώσει και είναι σε θερμοκρασία του ματιού που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Και τούτον έχει μάρκες Μιχάλη, πολλά ωραίες. Και άμα το πιάσουμε μια φορά και ικανοποίηση μας, καλύτερα να πιάνουμε την ίδια μάρκα. Φρέσκες, να φορούμε τις ημερομηνίες πάνω. Το λάρο λίγο οπότε ο Μιχάλης, να ισώσει. Και να δείτε πώς θα το κάνω. Είναι πανεύκολη η συνταγή. Πάρα πολλά ωραία. Και πανεύκολη. Τώρα φίλες μου, η διαδικασία είναι, απλώνουμε την ταχίνι. Όχι, με το κουτάλι μόνο δεν λερώνουμε πολλά πράγματα. Γι' αυτό το άφηκα και μέσα στο μπουκαλάκι. Δεν υπάρχει λόγος να σπατάλουμε τα υλικά μας, άμα μπορούμε να τα κάνουμε με καλύτερο τρόπο. 4 κουταλιές. Οι 4 κουταλιές είναι περίπου 80 γραμμάρια. Να πιάετε τη συσκευασία τη μικρή, είναι 240 γραμμάρια. Και να την χρησιμοποιήσετε 2 φορές. Η κάθε συσκευασία σφολιάτα έχει 2 φύλλα. Εγώ έβαλα 4 κουταλιές, έτσι καλά γεμάτες, είδετε τες, και θα το βάλω, θα φύγω λίγο έτσι λίγο στην άκρη. Τώρα θα ρίξω και τη ζαχαρίτσα μου, όσοι θέλουμε βάλουμε. Εγώ βάζω παντή ζαχαρή, τα 2 κουταλιές θα μπουν, γιατί θα βάλω και από πάνω. Τώρα φίλες μου θα μπει και κανελίτσα. Μια κουταλιά κανέλα, 8 γραμμάρια, να μπει. Πάμε. Τούτο όσοι θέλουμε να βάλει ο καθένας. Εγώ θέλω να έχει κανέλα, γιατί ένα δω και άρωμα. Μπανάνα και κανέλα, ωραίος συνδυασμός. Τώρα φίλες μου, κάνω το και τούτο, ώστε να αναμειχτούν. Η κυρία, θέλεις ένα πιατάκι να τα σκόψεις μέσα τις μπανάνες, σαν να κόβεις και να βάλεις απευθείας. Άρα κόβεις φετούλες. τις μπανάνες. Τώρα να δείτε εντάλλως τις κάνω. Από 3 περίπου μιλίμετρα. Δεν τα ωραίες μπανάνες, Μιχάλη, και από μέσα. Ναι. Θέλω μία μπανάνα από τούτες για κάθε γραμμή. Μικρές μπανανούλες, αλλά ήταν εξαιρετικές. Πάει πρώτη και λύγεται φίλες μου, πάει. Το χαρτί είναι εντωμεταξύ, αφήνω το που κάτω, είναι το χαρτί της συσκευασίας. Ναι. Ευκολύνει με, στεχνά τα χέρια μου για να μπορέσω να το τυλίξω. Ωραία. Πάμε στη δεύτερη μπανάνα. Είναι εύκολο. Και τα μωρά μπορούν να την κάνουν τη συνταγή, φίλες μου.
θα συνεχίσουμε να τελειώσουμε το γεννήσει ρολό. το φύλλο. Τώρα πιάσει ακόμα έναν τούτο που κάνω τώρα. Να το δουν οι φίλες και οι φίλοι μου, γιατί έχει και αρκετούς φίλους που ασχολούνται και παραπονιούνται ότι λέω μόνο φίλες, αλλά βλέπω ότι στα σχόλια υπάρχουν και αρκετοί φίλοι. Περίπου παίρνει 5 μπανάνες. Ποτούες τις μικρές, μα δεν τι ώρες που είναι. Όταν αρχίσεις να τρως, δεν μένεις στη μία. Πολλά ωφελήμες οι μπανάνες και ιδίως οι βιολογικές. Ετώνησε μας το ότι οι βιολογικές και απολαύσαμε τις. Πάει. Παρόλο που ψηθήκα Μιχάλη, βλέπεις τι ωραίες που είναι από μέσα. Να θέλουμε όριμες μπανάνες, ψημένες, γλυκές. Ήθελα να προλάβω πριν τελειώσω να κάνω τη συνταγή. Είχα την υπόψη μου και ήρθε στην ώρα η μπανάνα τούτη η βιολογική. Είμαι πιο ικανοποιημένη που την κάνω με την μπανάνα. Έτσι που είναι κυπριακή, βέβαια. που είναι γλυκύτατη. Χλώρακα του δες πάντο τσιπέγια και χλώρακα. Και δεν τις κόβεις προηγουμένως. Και προτιμώ την ώρα που τις κάνω να τις κόφω, Ναι, για να μου μένουν ωραία, να με χάνουν το χρώμα τους. Βεβαίως, διότι τα φρούτα οξυδώνονται, μαυρίζει και έχω τις έτοιμες, είναι και δυσκολία. Μια, την κόβεις, την κλείνεις μέσα Ευκολία. και προχωράς. Και προχωρούμε. Χρειάστηκα 5 εγώ από τούτες. Περίπου ακαθάριστες είναι μισό κιλό. Όπως, εντάξει. Διότι να κλείσουμε κιόλας. Ναι. Πρέπει να κλείσει. 5 είναι μια χαρά. 5, όχι, μπαίνει 6. Όλες οι συνταγές φίλες που μπαίνουν από την Ελίζα είναι δοκιμασμένες. Εν έχει στο κουτουρού, εν έχει η Ελίζα. Έβαλα λίγο ένα λευράκι. Ναι, γιατί κολλήσασαι και θέλω. Λόγω της υγρασίας που έχουν οι μπανάνες. Ναι. Έτσι ταχύ. Έτσι ταχύ και οι μπανάνες. Έχω το φορμάκι μου τούτο που χωράει 12. 12 θέσεις, άρα θα κάνεις 12. Πάμε. Εντάξει. Πάει. Εν του βάλω χαρτάκι. Να το βάλω μετά το χαρτάκι. Έτσι γίνονται όπως τα κεκάκια. Είναι εξαιρετικά. Είναι πολλά ωραία. Αντίθετα σέρκασα και βρεχτού. Λίγο ένα λευράκι φίλες μου, να έχετε κοντά σας. Δεν είναι ωραία οι μπανάνες που φαίνονται. Ωραία, τούτο στη μέση. Ναι, δάμε. Ναι, έτσι το κάθε κομμάτι μετά σε 3 κομμάτια. Ο φούρνος μας ζεσταίνεται στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα, όπως είπες. Ναι, 170-175. Κάποτε Μιχάλη έλεγα για τις φωλιάδες να τις βάλουν 200. Εγώ έβαλω τις υψηλές θερμοκρασίες. Προτιμώ να ψήνετε πιο σιγά για να ψήνετε και από μέσα. Να έχετε το ξύλο σας από κάτω, να κάνετε τη δουλειά σας και λίγο ένα λευράκι βοηθά πάρα πολλά, διότι έχει γέμιση μέσα με ταχίνι την μπανάνα. Τούν τα σπρέι είναι πολλά βολικά. Άρα έχεις ξεκάσει η φόρμα του με σπρέι λαδιού και λίγο ένα λευράκι. Κάνω τα έτσι λίγο. Μπορεί να τελειώσουν και μέχρι εδώ. Διότι έχουν μέσα και ζάχαρη και κανέλα. Αλλά εγώ βάλω τους ακόμα λίγη ζαχαρίτσα, όλα λίγη. Μάλιστα, λίγη ζάχαρη από πάνω. 3 κουταλιές δεν τις χρησιμοποίησα όλες. Χαρά είναι, μια χαρά. Να καραμελώσει τούτη και να γίνει πάρα πολλά ωραία. Και λίγη κανέλα. Πάτε φίλες μου, ώρα καλή και ώρα χρυσή. Ακόμα μια συνταγή, φουρνίζεται. Πάμε. Έτοιμος ο φούρνος. Έτοιμος ο φούρνος. Στη μέση του φούρνου, χωρίς άλλα τα ψά μέσα στο φούρνο. Και ετοιμάζουμε το καφεδάκι. Και 24. Στους 170 βαθμούς Κελσίου. Όχι. Προτιμώ και εγώ να είναι έτσι με ξαθρό χρώμα. Να μην της αρπάζει η υψηλή θερμοκρασία. Ναι, Μιχάλη, μετά πάει λίγο παραπάνω χρόνο, αλλά ψήνεται σιγά και από μέσα και γίνεται ωραία αφρά. Άρχισαν να τρέχουν τα σάλια μου. Θυμήθηκα τις προηγούμενες που έφαγα και τρέξαν τα σάλια μου αμέσως. Συγγεία της φίλης μας της Φωτεινής από τη Ζώδια. Τώρα είναι στην Πάφο. Και μας έστειλε έναν ολόκληρο κλόνο από μπανάνες. Φίλες μου, και τα φρούτα μας στην Κύπρο είναι εύγευστα, τα λαχανικά μας, τα όσπρια, εν ο ήλιος, εν το έδαφος και πρέπει να τα προτιμούμε για να έχουν και όρεξη νέοι να ασχοληθούν με τις γεωργικές δουλειές. Δείτε τι ωραία μπανάνα. Μετά από 15 λεπτά στο φούρνο, κοιτάξτε πως έχουν γίνει
Φούσκωσαν και λίγο. Μετά από 22 λεπτά φαίνονται ψημένα, λέει η Λίζα. Είναι ώρα να τα βγάλουμε. Ο κάθε φούρνος είναι διαφορετικός, Ναι, βέβαια. Ό,τι πληροφορίες διούμε για το ψήσιμο Έτυχε είναι φούρνο. απλά ενδεικτικό. Ακριβώς. Έτυχε σε άλλο φούρνο να μου παίρνει περισσότερο χρόνο. Ωραία. Σβήνουμε το φούρνο. Ωραία. Κλείς το φούρνο μόνο. Μοσχομυριστά από το φούρνο τα μπανανοπιτάκια μας. Α, δεν πασαρέλα τους. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε τα, γράψτε τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ακόμη, δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το και να είστε καλά. Θα τα αφήσουμε τώρα λίγο να πέσει λίγο η θερμοκρασία τους και θα τα βγάλουμε από τα φορμάκια. Τι γίνεται, να το βγάλεις έτσι ζεστό? Ωραία. Πάει στο φορμάκι. Βοηθούμε τα λίγο. Και βγαίνει. Ωραίο κέικ. Ωραίο κεκάκι. Λάβε που είναι ζάχαρη και καραμέλο. Σε βοηθούμε το απαλά. Καλύτερη. Εντάξει, και είναι ευκολία. Είναι ευκολία. Παρόλο που είναι ζεστά ακόμα. Ζεστούθηκε, αλλά φτιάχνω. Μέσα στη χάρτινη φόρμα δεν θα ψηθούν τόσο ωραία όσο στη μεταλλική. Εγώ προτιμώ να τα βάλω στη μεταλλική και μετά να τα μεταφέρω. Τα ψήνεις στη μεταλλική φόρμα και μετά τα σερβίρεις μέσα στο χάρτινο. Βάζουμε ζεστό νερό και καθαρίζουμε και τη μεταλλική μας και μια χαρά. Την τρίβουμε άγρια. Άμα την αφήσουμε και φουσκώσει με υγρό πιατών και λίγο νεράκι, είναι μια χαρά. Κέικ. Μικρά κεκάκια. Αυτά λοιπόν είναι τα ωραία μπανανοπιτάκια μας με ταχίνι και κανέλα. Μας προσκαλούν να τα απολαύσουμε. Πανεύκολα, Μιχάλη, και Θα οικονομικά. τα δοκιμάσουμε τώρα έτσι ζεστά ή να περιμένουμε λίγο. Δες τι ωραία, Μιχάλη. Υπέροχων κεραστικών στο άψε σβήσε. Με πολύ πολύ αγάπη, ακόμα μια συνταγή από μένα. Για την οικογένειά μου και για όλους εσάς. Ωραιότατα. Ώρα να απολαύσω και εγώ ένα έτσι ζεστό. Φίλοι και φίλες, ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε μπανανοπιτάκια. Παίρνω ένα, είναι ζεστό. Πίσω από τις κάμερες τα τρώμε έτσι, χωρίς πυρουνάκι και μαχαιράκι. Εξαιρετικά. Γεμάτο μπανάνα. Και με ένα τσάι με Yes. κάνελο γαρίφαλα. Ό,τι πρέπει, ωραίος συνδυασμός. Φίλες μου, κάντε τα, απολαύστε τα, είναι εξαιρετικά πάντως. Ο Μιχάλης απολαμβάνει τα. Ευχαριστά φωτογραφία. Πραγματικά φίλες και φίλοι, αξίζει τον κόπο. Ένα Είναι και πολύ ωραίες κόπο. μπανάνες και στο άψε σβήσε φτιάξτε τα και απολαύστε τα. Εσείς και η οικογένεια σας και οι φίλοι που θα κοπιάσουν. Της υγείας σας. Στην υγεία του κόσμου όλου και καλή συνέχεια. Είναι γλυκάκι. Και κάκι. Είναι υπέροχο γλυκό. Ωραίο υπέροχο κέικ. Σαν πάστα είναι. Ή στο φαγητό βάλεις ταχίνι, ή στα γλυκά βάλεις ταχίνι, ή στο... έχω ψωμί με ταχίνι, είναι εξαιρετικό. Βάλεις 2 like που κάνει, όχι ένα. Και με τα 2 χέρια. Τρως ακόμη ένα, αλλά έφαγα αρκετά του το μεσομέρι. Ήταν ωραίο το λουβί το κυπριακό με τα λάχανα, τα σέσκουλα όπως τα λες στην Ελλάδα. Έφαγα μπόλικα, έφαγα και μερικές μπανάνες. Να απολαύσουμε και το τσάι μας και αργότερα. Καλή συνέχεια σε όλους τους Άντε φίλες φίλοι και φίλες, να είστε καλά όπου κι αν είστε. Πολύ σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε από όλον τον κόσμο. Να μην αρχίσω να λέω τις χώρες γιατί θα κόψω καμιά πίσω και να μην έχουμε παρεξήγηση. Πραγματικά, μας συγκινούν τα σχόλια σας. Είχα ξεχάσει την Αυστρία την προηγούμενη φορά. Ναι. Έχουμε φίλες που μας γράφουν Φιλικία. θερμά σχόλια. Άντε, να είστε όλοι καλά. Like, μην το ξεχάσετε. Με αγάπη. Όσοι δεν κάνατε εγγραφή, είναι ένα κλικ στο εγγραφή. Δωρεάν. Και δωρεάν είναι η εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε αυτές τις ωραίες εκπλήξεις της Ελίζα. Θερμούς χαιρετισμούς σε όλους. Στη υγεία σας.